Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Με το κρύο να επιμένει, τα φαινόμενα όμως, δηλαδή οι βροχές και καταιγίδες να περιορίζονται, θα κυλήσει η σημερινή ημέρα, όπως βλέπουμε και στον χάρτη των αερίων μαζών. Πολικές αέριες μάζες έχουν φτάσει μέχρι και τη χώρα μας, με αποτέλεσμα τις πολύ χαμηλές θερμοκρασίες, ιδιαίτερα τώρα νωρίς το πρωί, αλλά και κατά τη διάρκεια της νύχτας. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα κυλήσει η σημερινή ημέρα, όπου για σήμερα Σάββατο, όπως βλέπετε και στους χάρτες μας, προς τα ανατολικά και νότια θα συναντήσουμε βροχές. Πρόσκαιρες τοπικές καταιγίδες θα εκδοθούν κυρίως προς το ανατολικό, νότιο-ανατολικό Αιγαίο. Μάλιστα, λίγα χιόνια θα πέσουν προς τα ορεινά της Εύβοιας και προς την περιοχή της Βιωτίας, σε μεγάλα όμως γενικά υψόμετρα. Στις υπόλοιπες περιοχές θα συναντήσουμε μεγάλα διαστήματα με ηλιοφάνεια. Ο πολύ ισχυρός βοριάς μέσα στο Αιγαίο σιγά-σιγά θα αρχίσει να υποχωρεί, με τον υδράργυρο να ξεκινά από χαμηλές τιμές. Τώρα νωρίς το πρωί, αργά το μεσημέρι όμως, σε αρκετά γεωγραφικά διαμερίσματα θα προσεγγίσει και τους 12 με 14 βαθμούς Κελσίου. Για την περιοχή της Αττικής υπάρχει πιθανότητα για λίγες πρόσκαιρες τοπικές βροχές. Στα πιο βόρεια τμήματα, στις υπόλοιπες περιοχές του νομού Αττικής, η ηλιοφάνεια θα εναλλάσσεται με τις συννεφιές. Οι βοριάδες επιμένουν, σιγά σιγά όμως θα αρχίσουν να υποχωρούν. Το κρύο έντονο τώρα νωρίς το πρωί, αργά το μεσημέρι όμως, θα συναντήσουμε θερμοκρασίες κοντά στους 12 με 13 βαθμούς Κελσίου. Και στην περιοχή της Θεσσαλονίκης υπάρχει μια κάποια πιθανότητα για λίγες πρόσκαιρες τοπικές βροχές προς την πλευρά της Χαλκιδικής. Στις υπόλοιπες περιοχές του νομού Θεσσαλονίκης θα συναντήσουμε και μεγάλα διαστήματα με ηλιοφάνεια. Ο βοριάς και εδώ σιγά σιγά θα αρχίσει να αποχωρεί, με τον υδράργυρο να μην ξεπερνά αργά το μεσημέρι στο κέντρο της πόλης τους 10 με 11 βαθμούς Κελσίου. Προσοχή στον παγετό τώρα νωρίς το πρωί, ιδιαίτερα γύρω-γύρω από το κέντρο. Κυρίες και κύριοι, να έχετε μια υπέροχη μέρα.